Τις πόρτες του για τη φοιτητική κοινότητα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης ανοίγει από την άνοιξη του 2014 το Ναυταθλητικό Κέντρο του Ιδρύματος, ώστε να προσφέρει δωρεάν μαθήματα ιστιοπλοείας. Το πρόγραμμα είναι μια πρωτοβουλία της Επιτροπής Ναυταθλητισμού του Πανεπιστημίου με σκοπό να αυξήσει το ενδιαφέρον του ευρύτερου κοινού για την ιστιοπλοεία. Έχει ήδη εφαρμοστεί πιλωτικά με μεγάλη ανταπόκριση. Αυτός ο χώρος επίσημα φιλοξενεί την ειδικότητα της ιστιοπλοείας του ΤΕΦΑ και το μάθημα της επιλογής. Εμείς απλά σκεφτήκαμε και το διευρύναμε να δημιουργήσουμε ένα ναυταθλητικό κέντρο όπου θα έρχονται όχι μόνο οι του ΤΕΦΑ που είναι και η υποχρέωσή τους και σαν μάθημα, αλλά και όλοι οι φοιτητές, αν είναι δυνατόν. Εμείς θα τους αφιερώσουμε χρόνο, τόπο, σκάφη και να έρχονται τα παιδιά εδώ να περνούν καλά, να μαθαίνουν ιστιοπλοεία. Οι φοιτητές συμμετέχουν σε αγώνες ιστιοπλοείας με σημαντικές διακρίσεις. Τον Αύγουστο του 2013 η ομάδα κατέκτησε τη δεύτερη θέση στη διεθνή διοργάνωση Aegean Regatta με το αγωνιστικό σκάφος Αριστοτέλης που είχε ήδη πολλές νίκες στο ιστορικό του. Το ιστιοφόρο ανήκει στο Ναυταθλητικό Κέντρο του Αριστοτελείου έπειτα από χορηγία. Έκανε μια γενναιόδορη χορηγία η Τράπεζα Πειραιώς και στήριξε και τα πρώτα βήματα του Αριστοτέλη. Έτσι λοιπόν αποκτήσαμε αυτό το σκάφος και αρχίσαμε να σκεφτόμαστε πώς θα γίνει με αυτό το σκάφος, κυρίως να εκπαιδεύουμε φοιτητές και δευτερευόντως να παίρνουμε μέρος σε αγώνες, γιατί κανένας δεν μπορούσε να φανταστεί ότι με ένα καινούριο σκάφος και με μια ομάδα ερασιτεχνών αθλητών, που εμείς θα τους βαφτίζαμε αθλητές, μια και ήταν φοιτητές ας πούμε, θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιες επιδόσεις. Το αποτέλεσμα ήταν εντυπωσιακό. Το Πανεπιστήμιο πρέπει να αισθάνεται πολύ περήφανο για αυτό το πράγμα. Και κυρίως έπρεπε να αισθάνεται περήφανο γιατί αυτό το φέρνουν σε πέρας δικοί του άνθρωποι. Σε λίγο καιρό εγώ πιστεύω ότι τους δικούς μας τους αθλητές θα τους ψάχνουν. Θα είναι δηλαδή μεταγραφές που θα είναι καλές. Γιατί τα αποτελέσματα πράγματι είναι καλή. Δεν είναι τυχαίο αυτό που συμβαίνει. Το Πανεπιστήμιο έχει μια ομάδα που πρωτοπορεί. Είμαστε σε μια πόλη που είναι πάνω στη θάλασσα. Είμαστε σε ένα κομμάτι στο οποίο μπορούμε να προβληθούμε και να αναπτυχθούμε. Και εγώ το ονειρεύομαι να το δούμε αυτό το πράγμα. Βλέπουμε τα σκαφάκια μας με τους μικρούς και ακόμα και με παιδιά ή με τους φοιτητές να βγαίνουν στο θερμαϊκό, να ασκούνται, να προπονούνται και στο τέλος από αυτούς ουσιαστικά θα βρούμε και τους καινούριους μας αθλητές. Έτσι θα γίνει ένα αμφιτόριο, γιατί αυτή τη δυνατότητα δεν την είχαμε μέχρι τώρα. you.